Κύριε Ντόκα, δεν μπορεί η συγκεκριμένη συγκυρία, η οποία είναι έτσι όπως την περιγράψαμε και από την αρχή της συζήτησης εδώ, και την ξέρουν όλοι. Και την ξέρουμε όλοι και την βιώνουμε, αν θέλετε, κάθε μέρα, πολύ έτσι περισσότερο οι συμπολίτες μας, δεν μπορεί να αποτελεί κολυμβήθρα του Σιλοάμ για όλα τα υπόλοιπα. Η αιρετή περιφέρεια έχει ιστορικά, αν θέλετε, καταγεγραμμένη ευθύνη σε αυτή τη συγκεκριμένη συγκυρία να διαδραματίσει τόσο σημαντικό και ουσιαστικό ρόλο που δεν υπάρχει περιθώριο να ασχολείται στο ελάχιστο με πράγματα μόνο καθημερινά ή, αν θέλετε, έτσι όπως είχαν μάθει να λειτουργούν. Ως νομαρχίες. Εννοώ ως πρώην νομαρχιακές αυτοδιοικήσεις, πολύ δε περισσότερο όταν τυχαίνει ίδια πρόσωπα να υπηρετούν το θεσμό. Αποτελεί λοιπόν μία όχι απλά πρόκληση, αλλά επιταγή σε αυτές τις δύσκολες συγκυρίες, συλλογικά, με πολύ μεγάλη ευθύνη. Γι' αυτό ανέφερα και την ενεργοποίηση της Επιτροπής Διαβούλευσης. Συμμετέχουν αξιόλογοι. Ποιο είναι το μεγαλύτερο μειονέκτημα, κυρία Ιωάννου, της Περιφερειακής Αρχής? Όμως είναι ευθύνη της διοίκησης της αιρετής περιφέρειας να ενεργοποιεί τις επιτροπές και τα συλλογικά όργανα. Ποιο είναι το μεγαλύτερο μειονέκτημα, επαναλαμβάνω, της Περιφερειακής Αρχής Υπήρου? Αν σας ρωτούσα, τι θα μου λέγατε?